Παιδιά, προσοχή, σταματάει, παιδιά, Έλα, παιδιά. Τι είναι αυτά? Έφερα τα φαγητά. Ποια φαγητά? Το κοκορέτσι που ζητήσανε για την έγκυο. Καλά, άστα σε μένα. Μόνο, κύριε αστυνόμε, πες να κάνουν λιγάκι έτσι το χαρτί. Έτσι, Τώρα να περάσω. Σε παρακαλώ, κυρία μου. να το σηκώσουν λίγο στην κάμερα, να φανεί λίγο η φίρμα του μαγαζιού, Σιωπή καλέ! Μιλάνε οι γιατροί για την Αγγελικούλα μας. Α, σε αυτήν την έκτακτη εκπομπή συμπαράστασης, κυρίες και κύριοι, στο δράμα της ετοιμόγενης Ομήρου, έχουμε κοντά μας 3 διακεκριμένους επιστήμονες. Τον κύριο Φαρμάκη, με ευτήρα και καθηγητή πανεπιστημίου. Χαίρετε, κύριε Φαρμάκη. Γεια σας. Τον κύριο Μιλωνά, με ευτήρα και επίτιμο μέλος του Παγκόσμιου Συλλόγου με ευτήρων η μητέρα. Γεια σας, κύριε Μιλωνά. Και τον κύριο Καρά, με ευτήρα. Απλώς με ευτήρα. Γεια Κύριοι, σας. γεια σας. Ας μπούμε κατευθείαν στο θέμα μας, γιατί είναι και σοβαρό. Με το χέρι στην καρδιά, λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε πόσο επικίνδυνη είναι η κατάσταση της εγγύου, λαμβάνοντας υπόψη σας τις άθλιες συνθήκες κάτω από τις οποίες ζει και όπως φυσικά ότι είναι 7 μηνών έγκυος. Παρακαλώ, μιλήστε. Εγώ σας παρακαλώ. Κοιτάξτε, η κατάσταση μπορεί να είναι σοβαρή. Μπορεί όμως να πρόκειται για κάποιες συσπάσεις, τυπικό σύμπτωμα σε αυτόν το μήνα της κοίησης. Μα κύριε συνάδελφε, ακριβώς επειδή βρίσκομαι στον 7ο μήνα, οποιαδήποτε σύσπαση έχει κάτι να μας πει. Κύριοι συνάδελφοι, απορώ πως διανοείστε να κάνετε υποθέσεις εκ του μακρόθεν. Μα τι λέτε τώρα, κύριε συνάδελφε? Στον αιώνα που ζούμε δεν μπορούμε να κάνουμε υποθέσεις Χωρίς κλινική εξέταση του ασθενούς. Ηρεμήστε, κύριε συνάδελφε. Χωρίς κλινική εικόνα. Κύριε μου, είμαστε επιστήμονες. Μα τι μας λέτε? Επιστήμονες είμαστε. Αεριτζίδες δεν είμαστε. Και επειδή είμαστε επιστήμονες. Κύριε συνάδελφε, σας παρακαλώ. Αυτά τα πράγματα είναι σοβαρά. Σας παρακαλώ, ηρεμήστε. Δώστε της κλινικής εικόνας του ασθενούς, την οποία δεν έχουμε στην τηλεόραση. Κύριε Καρά, σας παρακαλώ, δεν μπορούν οι θεατές μας να καταλάβουν τι λέτε όταν μιλάτε όλοι μαζί. Πού είναι η βαλίτσα της Αγγελικούλας, γιατί κρυώνει? Φέρα και το σπλινάντερο. Έλα ρε παιδί μου, δώσ' το να το δει έτοιμο για να ζωντανέψει λίγο. Φαρμάκη, πείτε μου σας παρακαλώ, πόσο επικίνδυνες είναι οι συσπάσεις αυτόν τον μήνα της κοίησης? Κύριε Μεϊντάνη, οι συσπάσεις δεν πρέπει να μας ανησυχούν. Μα τι λέτε? Μάλιστα, οι συσπάσεις δεν πρέπει να μας ανησυχούν. Κύριε Θεοδόση, υπάρχει κανένα ποτό εδώ μέσα? Μα τι πάθατε όλοι σήμερα με το ποτό? Εσύ ποτό? Η ταξιτζού έχει κλειστεί στην τουαλέτα και πίνει. Υπάρχει τίποτα, χωρίς πολλά. Στην κουζίνα έχει. Μήπως θέλετε κάτι? Ναι, να μου κάνεις χώρο. Σώπα, κούκλα μου, σώπα και με σπαράζεις την καρδιά μου. Τι κάνουμε? Κουμπάρε, πονάω, κουμπάρε. Τι του φέρε όμως ο κουμπαρούλης, τι του φέρε? Να μυρίσω, για. Κοκορέτσι. Καλέ, πού ακούστηκε έγκυος να τρώει κοκορέτσι? Μια χαρά είναι. Οι γιατροί στην τηλεόραση είπαν ότι είναι μια χαρά. Και οι συσπάσεις δεν πρέπει να μας ανησυχούν. Αφού είναι μια χαρά, τι καθόμαστε, δε παιδιά, δεν πάμε έξω να δούμε μια σπριμέρα. Στάσε μου και με κλωβάζεις, έλα εδώ, σταμάτω. Πολλό! Κουμπάρε, έχει πατάτες με το κοκορέτσι. Απ' όλα έχει, απ' όλα έχει. Δεν αλάχμπαινε. Τολμήσεις να αγγίξεις τίποτα. Άστην να φάει, δεν αντέχω άλλο, τη βλέπω να σπαράζει. Φάε μωρή, κι εγώ είχα φάει και δολάκια στο μωρό μου, τίποτε δεν έπαθε. Άσε να σε χαστουκίσω. Μη μου την ταράζετε, βρε κορίτσια, μη μου την ταράζετε. Δώσε, μήπως πήρε ο Στεφανάκος μου τηλέφωνο? Δεν ρώτησε. Πήγαινε να ρωτήσεις, βρε μάνα μου. Έλα, τώρα είμαι εγώ εδώ. Κι εγώ είμαι εδώ.
Παρακαλώ. Γιατί με αποφεύγεις? Εγώ σε αποφεύγω. Συγγνώμη, δεν το πρόσεξα. Δεν καταλαβαίνεις ότι σ' αγαπάω? Τώρα με απειλείς. Λουίζα, πάμε να φύγουμε, να τα παρατήσουμε όλα. Η Ρόδος μας περιμένει. Εσένα μπορεί, εγώ δεν της είπα τίποτα. Λουίζα. Καλά, δεν το βλέπεις ότι μόνο λάθη μπορούμε να κάνουμε μαζί? Ας τα αφήσουμε, Αναστάση. Ας πούμε καλύτερα ότι προσπαθήσαμε και δεν μπορέσαμε. Ίσως έτσι είναι καλύτερα. Έχεις δίκιο. Ίσως έτσι είναι καλύτερα. Η κατάσταση πριν από το τοκετό πρέπει να ελέγχεται συνεχώς. Οποιαδήποτε επιπλοκή μπορεί να επιδεινώσει την κατάσταση. Μα κύριε Μιλωνά, εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με φλεγμονές που αντιμετωπίζετε στις εκτρώσεις σας. Τις εκτρώσεις τις αφήνω σε εσάς, κύριε συνάδελφε, που είστε και ειδικός. Κύριε, σας παρακαλώ. Μα κυρία Μεϊντάνη, ο κύριος Μιλωνάς όταν σπούδαζε στην Ρουμανία και πέρναγε τα μαθήματα με καλσόν, εγώ είχα πίσω μου 30 γένες. Πέρναγε τα μαθήματα με καλσόν. Σκουζάτε με. Ας περάσουμε στο θέμα μας. Να κάτσω, ζελίζω, μεγάλια είμαι. Μη στεναχωριέσαι. Τι? Τα ίδια πέρασα κι εγώ. Άντε. Την ξέρεις την Κική? Ποια Κική να ξέρω, αγόρι μου, δεν ξέρω ποια είμαι εγώ. Όχι, το λέω γιατί όλος ο κόσμος την ήξερε εκτός από μένα. Ναι. Μεγάλη ιστορία. Κομμότρια. 2 μήνες δεσμός. Δηλαδή εσείς κοντέψετε να γεράσετε μαζί. Πες το ψέματα. Άμπς, δεν το λέω. Πρέπει να μεταφερθεί για να είμαστε σίγουροι. Αν θέλουμε αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι, μάλιστα. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Πολλά δεν ξέρετε κύριε Φαρμάκη. Ναι, κύριε αστυνόμε, περιμένουμε. Την παραγγελία με τα σουβλάκια μην ξεχάσετε. Τι είπε ο αστυνόμος? Όπου να είναι, λέει, τον πιάνουν τον παππού. Άντε, επιτέλους. Έμεινε καθόλου σκληναντέρο. Θα κοιτάξω. Άντε ρε παιδί μου, γιατί θα πεθάνουμε από την πείνα εδώ μέσα. Στην περίπτωσή μας είναι ξεκάθαρο. Μπαίνουμε στη διαδικασία του τοκετού. Πρέπει να αρχίσουν οι αναπνοές και οι ασκήσεις χαλάρωσης. Μάλιστα. Λοιπόν, αν πάρει τηλέφωνο ο γιος της κυρίας Μάρθας, βάλτε μια φωνή, μέσα είμαστε. Έγινε. Αχ, λίγο νερό, λίγο νερό. Έλα, πάμε μαζί. Ακούμπα πάνω. Στάσου μακριά. Σε βάζω τον άντρα μου που δουλεύει αυτή τη στιγμή. Πιάσε μπράτσο. Αχ, παιδί μου, μη με κολλάζεις και σε λίγες μέρες θα είμαι νιόπαντρη κοπέλα. Από μικρός μου άρεσε η πάλι. Αχ, τι σίδερα είναι αυτά. Η ελληνορωμαϊκή. Όχι, και οι ξένες. Ωραία τα λες, βρε. Να σου πω να βγούμε κανένα βράδυ. Ναι. Να πάμε κανένα θέατρο. Να πάμε στην Τενίση. Θέατρο είπαμε, αγόρι μου, όχι. Να μην φας, αλμυρούτσικο το κάνανε. Έλα, άστινα να φάει. Η πίεση της έπεσε, κλωμή τη βλέπω. Κορίτσια, δεν ξέρετε πώς το είχα πεθυμίσει μέσα από την ψυχή μου. Έλα. Έλα, χλωμή. Άντε, έλα, φάει. Τον τεράκι πες. Τρώγε. Μην κινείται κανείς. Να κουμπάς, να πνιγούμε. Οι γιατροί είπανε πλήρη ακινησία. Άιντε πάλι σαν τη μούμια. Ορίστε, τι σας έλεγα εγώ. Τι έλεγες εσύ, καλέ, τι έλεγες, λύσαξες το πόδι πάνω, το χέρι πάνω. Έλεγα το πόδι πάνω, αλλά έλεγα έτσι. Το πόδι πάνω, αλλά ακίνητο έλεγα. Αυτή ακούνιαζε πέρα εδώ. Σιγά. Εσύ ξάπλα και αναπνοές. Μα τι αναπνοές, βρε Θεοδόση, με τόση μάσα. Φύσε καλέ και εσύ πιο δυνατά, δεν στεγνώνεις νύχια. Δεν μπορώ, λιωγώνομαι. Ναι. Κουμπάρε, Έλα. μπορείς να μου φέρεις μια μπύρα να κατέβει το φαΐ. Λάσκαρη Λικουρέζος, πώς σου φαίνεται? Καλή πουλάνε. Και έχουνε και εξοχικό στη Μύκονο να παραθερίζει το παιδί το καλοκαίρι. Α, με πήρε και ο Γρηγόρης ο Βαλτινός. Ωραίος κύριος και καλός οικογενειάρης, Βάλτον, είναι καλός. Λοιπόν... Δεν μου λες, Ναι. φανταζείς, Τώρα έχει πάρει την κατηφόρα λίγο. να βάλουμε τον Κακέτσι. Ο Κακέτσης Μπορεί να πάρει και την Αγγελικούλα σε δουλειά. Άντε βρε, θα την αφήσεις. Και έχει ένα εξοχικό ωραίο. Ναι. Ναι, ποιος είναι παρακαλώ? Ευάγγελος Βενιζέλος. Όχι, πήρατε λάθος. Λάθος πήρατε και μην ξαναπροσπαθήσετε. Με πήρε και ο Γιαννόπουλος. Ο Βαγγέλης. Λίγο μεγάλος. Έχεις δίκιο. Βάζω χ. Ο Κούγιας. Να τον βάλουμε. Θα έχουμε την κόντρα με τους άλλους. Σωστό κι αυτό. Είμαι ευτυχισμένος. Έχω μια γυναίκα που με λατρεύει, τα παιδιά μου. Εντάξει, τα παιδιά δεν είναι δικά μου. Μια καλή και ενδιαφέρουσα δουλειά. Αυτό ξαναπέστο.
ταμείας σε τράπεζα. Αυτό είναι. Μπράβο. Τι άλλο θέλω. Ποιο κοροϊδεύεις, ρε. Να δεις πώς τα λες. Είδατε. Έλα, βάλε μου κρασί, γιατί όσο πίνω σε συνηθίζω από κοντά. Α, θα καλοπαντρευτώ, έτσι δεν λένε. Έτσι λένε. Λοιπόν, μόλις βγούμε από εδώ μέσα, τι? Να σε πάω μια βόλτα με τη μηχανή. Τι μηχανή έχεις? Χιλιάρα. Α, να χαθείς πρόστιχε. Μην πίνεις άλλο. Και τι ζώδιο είπαμε ότι είσαι? Σκορπιός. Τελικά είσαι πρόστιχος. Έλα, κύριε Χάρης, πλενάντερο. Άντε ρε παιδί μου, γιατί θα λιποθυμίσω από την πείνα. Τι λένε αυτοί τόση ώρα? Σάμα, τι ακούμε. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει άμεση ανάγκη επέμβασης. Οποιαδήποτε καθυστέρηση αυτή τη στιγμή μπορεί να αποβεί μοιραία. Παναγία μου! Το παιδί πρέπει να μεταφερθεί αμέσως και να μπει σε θερμοκοιτίδα. Πού! Τέλος μας καλύπτει. Επαναλαμβάνετε όλα αυτά, κύριε συνάδελφε. Αυτά που όλα λέγαμε με τον κύριο συνάδελφο πριν τόση ώρα. Έχει μείνει καθόλου. Όλο το πιάτε. Μέσα έχει. Μέσα, την τύχη μου μέσα. Τι? Έτσι που λες. Πες μου κι άλλα. Έχω πιει κρασί εγώ. Έχω φάει χιλόπιτα. Λοιπόν, τελικά ξέρεις κάτι, εσένα σε είχα παρεξηγήσει. Ο επίδεσμος έφταιγε. Καλά, αφήστε με να περάσω. Στο όργανο. Όργανο! Σόρκετ. Σας παρακαλώ, αφήστε με να περάσω. Από τον ισθμό έρχομαι. Μα δεν γίνεται, θα γίνει κανένα κακό εκεί μέσα. Όργανο! Ο πατέρας του παιδιού που είναι, το Ιστάρι Παπαθεμελή. Πήγε να ξαλαφρώσει. Δώστε μου εμένα να μιλήσω. Ακόμα δεν το κλείσατε το παιδί. Σας παρακαλώ, το καλύτερο θα κάνουμε. Σωστό. Ναι, η ξαδέρφη είμαι, κύριε Παπαθεμελή μου. Α, Πέδαρος. Ναι. Μεγάλη μας τιμή. Ναι, κοιτάξτε, εκκρεμεί ένα θεματάκι. Πρόκειται για τον αδερφό της εγγύου, ο οποίος έχει δώσει 3 φορές εξετάσεις στην πυροσβεστική και τον κόψανε αδίκως. Είναι χρυσό παιδί. Και είναι και θαυμαστή σας. Τότε τι έτρεξε για τα ωράρια, για τις ταυτότητες. Ναι. Κοιτάξτε, είπε βέβαια ότι μπορεί να το τακτοποιήσει και ο κύριος Λαλιώτης, αλλά... δεν θα χρειαστεί. Ωραία. Να είστε καλά. Και με ένα Υπουργείο σας εύχομαι ξανά, γιατί σας αξίζει. Και γρήγορα. Ναι. Περιμένω. Γεια σας. Εγώ είμαι ευτυχισμένη. Δεν με νοιάζει καθόλου. Εγώ έχω τον Δημήτρη που με αγαπάει. Έχω το γραφείο μου, έχω την κυρία Κούρκουλα που με περιμένει. Έχω την καριέρα μου. Είμαι ευτυχισμένη εγώ. Τα ακούς? Ποιον κοροϊδεύεις, Κύριε Διοικητή, θα περάσω. Τώρα τι να σου πω. Από πού μας ήρθες εσύ? Από καυγά, να περιμένουν. Ποιοι σε περιμένουν? Η αραβωνιαστικιά μου, μην τα ξαναλέμε πάλι, κύριε Διοικητά. Τώρα σε περιμένουν, δεν σε περιμένουν. Άντε τραβά, έτσι κι αλλιώς αυτοί κάνουν κουμάντο. Κύριε Διοικητά, να σας πω. Βρε καλώς τον. Πού μας χάθηκες εσύ, αγόρι? Χάθηκα, κύριε αστυνόμε μου. Και αν δεν γυρίσει πίσω ο κύριος Θεοδόσης, χαθήκαμε όλοι. Τι λες, ρε? Ναι, γι' αυτό και η μάνα μου κακομοίρα τι να κάνει. Έκανε μια φανουρόπιτα. Μήπως δεν με χαράσει το μαγαζί. Τώρα τη φανουρόπιτα τι να την κάνει? Πώς, κύριε αστυνόμε μου? Λίγο εσείς, λίγο η φανουρόπιτα, λίγο να βοηθήσει και ο Θεός, κάτι να γίνει. Τόσο είναι δύσκολα τα πράγματα. Όσο και περισσότερο. Γιατί κι εγώ τι να σας κάνω. Τη σχολή ακόμα δεν την τελείωσα. Ο κύριος Θεοδόσης δεν μαγείρευε. Θαύματα έκανε. Α, το βλέπω στην τηλεόραση. Επεισόδιο δεν κάνω. Φανταστείτε, ο κύριος Γιώργος μου το είπε καθαρά. Θα βάλει λουκέτο. Εχθές είχαμε 2 παρέες στο μαγαζί. Και το κουκούε τον έκανε πάρτι, περισσότερο κόσμο είχαμε. Γι' αυτό σας λέω, πάρτε την. Αν έχουμε κι αυτή. Βέβαια, γιατί σας είπα. Λίγο εσείς, λίγο η φανουρόπιτα, όσο να είναι. Με συγχωρείτε κιόλας. Δημήτρη μου,
Συγχώρεσέ με, συγχώρεσέ με. Γιατί, για τον Παλαμούτη. Για τον Παλαμούτη, για όλα. Για πρόπερση που ήθελες να πάμε στην Αλόνισο και εγώ δεν ήρθα. Για τη Γαρμπή που πάλι δεν ήρθα. Συγχώρεσέ με, αυτό που είδες δεν ήταν τίποτα. Ο Αναστάσης ήταν ένα λάθος της εφηβείας μου. Ήταν μια γνωριμία στο σχολείο και τότε δεν είχε γίνει τίποτα. Αχ, και μόλις τον ξαναείδα. Είπατε να γίνει τώρα, Όχι, Δημήτρη μου, πίστεψέ με. Πίστεψέ με, στη σκέψη μου υπάρχεις μόνο εσύ. Εσύ και το κόμμα. Πίστεψέ με, τίποτα άλλο. Δημήτρη. Δεν μου λες, η ταξιτζού που είναι? Στην τουαλέτα, ξερνάει με το security. Ωραία ομοιρία κάνουμε. Τρέξτε! Τρέξτε, σπάσαν τα νερά! Δεν είναι κακό, Κυριάκο μου. Έτσι γίνεται. Μην ανησυχείς. Θα δεις, όλα καλά θα πάνε. Να, κοίτα εμένα. Εγώ δεν ανησυχώ. Δεν σε λίγο τρέχει. Αναπνοούλες τις πνοούλες, αγάπη μου. Έλα, μαζί. Έξω. Μέσα, έξω. Έτσι, έξω. Τι έγινε, τι έγινε? Έτσι που βγες. Έλα, σε παρακαλώ, φύσα από εδώ. Φύσα από εδώ. Φύσα από εδώ. Ψηλά τα πόδια. Φύσα, βρε, εδώ. Ψηλά τα πόδια. Έλα, πιο ψηλά. Έλα, Χατζέ, έλα, βοήθεια γιατί είναι και βαριά, Έλα, μάνα μου. Πιο ψηλά το ποδαράκι. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Οι σπνοές και πνοές. Έλα, μαζί. Ορίστε, είναι αυτό η έγκυος γεννά τώρα και εσείς μας λέγατε ότι δεν είναι τίποτα η πόλη. Κουράγιο, κοριτσάκι μου. Πού πάτε? Όλα θα πάνε καλά. Εγώ δεν ανησυχώ. Δεν ανησυχώ. Μη πάρεις, πουλάκι μου, την ψυχραιμία σου. Πού πάτε? Δεν σε φύγω, αγάπη μου. Εσύ σου λέω. Φύσα! Μου πήρε το φυσέρο. Καλύτερα να πεινάς παρά να γεννάς. Να κάτσε, εδώ, έλα. Θα σου κάνω λίγο αέρα. Τηλέφωνο, πιες το τηλέφωνο. Κυρία Μάρθα! Κυρία Μάρθα! Κυρία Μάρθα, τηλέφωνο! Τηλέφωνο, εδώ. Πού είναι? Εδώ, το κινητό. Ναι. Έλα, Στεφάνη μου. Πού είσαι?
Στο Παρίσι. Πού να είμαι ρε μάνα, στην Πάτρα. Συγχώρεσέ με, αγόρι μου. Συγχώρεσέ με, θα στα εξηγήσω όλα. Καλά, μην κάνεις έτσι τώρα που δεν σου πέτυχε ένας μουσακάς. Ποιος μουσακάς, παιδί μου? Για το άλλο θέμα λέω, το σοβαρό. Υπάρχει τίποτα πιο σοβαρό από το μουσακά και δεν το ξέρω? Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Εσύ τι κάνεις? Εγώ διαβάζω, μη ρωτήσεις. Και γάλα πίνω για τα τσιγάρα. Για τα μπιφτέκια δεν ρώτησες. Καλά είναι κι αυτά. Όλοι καλά είμαστε, μάνα. Εντάξει. Σε ευχαριστώ, παιδί μου. Εγώ σε ευχαριστώ. Που είσαι έτσι όπως είσαι. Και για να έχουμε καλό ρώτημα, δηλαδή τι είχε ο μουσακάς, βρε, και δεν σ' άρεσε? Βρε που τα λάδες του είπα να μην τα αφήσεις έξω από το ψυγείο, χαλάει η πατάτα. Έλα, ρίχτα όλα μαζεμένα τώρα. Μη μου λες εμένα, ρίχτα τώρα όλα μαζεμένα. Αγόρι μου, αγόρι μου. Αγόρι! 5,5 κιλά! 5,5 κιλά! Τον έκανε το πέδαρο η πυριώτισσα. Να ζήσει, άντε και στα δικά μας λέπτερες. Έλα μέσα, μέσα, Σέμι! Πας και έχει κι άλλο μέσα στην κοιλιά! Έλα! Τι δίκροκο! Κυρία Χατζητζέ μου, κάντε λιγουλάκι ησυχία, πας και κοιμηθούμε οι ανθρώποι μια στάλα. Καλά, κοιμήσου εσύ και εγώ θα κάτσω δίπλα σου. Κρυώνω, μωρέ. Κρυώνεις. Κάτσε να σου δω λεφτό. Τι κάνεις εκεί, πρόστιχε, Τι δεν μου κάνει αυτό το κοντομάνικο, πήγαινε πιάσε με τον κουφάν. Αμέσως. Φρέσκα. Αχ, ευχαριστώ. Για σένα, μάνα μου, ό,τι θέλεις. Πρόστιχε, σκορπιέ. Βρήκα τελικά την άκρη. Συγχαρητήρια. Συγγνώμη, κυρία μου, να περάσω. Σιγά, μαντάμ, που πάτε? Σας παρακαλώ, είμαι της τηλεόρασης. Ω, κυρία Μεϊντάν, συγγνώμη, δεν σας γνώρισα. Παρακαλώ, γλυκιά μου. Μα γιατί αργεί το ασθενοφόρο? Μην ανησυχείτε, θα έρθει. Αναστάση, αγάπη μου. Αναστάση, αγάπη της, σας μιλάνε. Στέλλα, να σου εξηγήσω. Δεν θέλω να ακούσω τίποτε, μην μιλάς. Θέλω να απολαύσω αυτή τη στιγμή. Στέλλα. Αναστάση. Αναστάση, δεν με νοιάζει τι έκανες με αυτήν τη Φιλιππινέζα της Κούρκουλα. Εγώ ξέρω πως μόνο εμένα αγαπάς. Ναι, και βέβαια μόνο εσένα αγαπάω. Το ξέρω ότι πέρασες πολλά. Ότι θα περάσεις κι άλλα. Αλλά εγώ είμαι εδώ. Και το Πασόκ είναι εδώ. Ένα, δύο, δυνατό. Και εμένα μου λείψες. Μου λείψε το άρωμά σου. Το χρώμα σου. Η γεμάτη γεύση σου. Το καταλάβαμε, φτάνει πια. Είπατε κάτι? Λοιπόν, θα το δώσουμε στην Πακογιάννη. Οι δασκαλάκοι με τον Παπαντεμελή θα του ρίξουν το λάδι. Και κρατάμε και λαλιό την παλατέρα για τα μερεμέτια. Κύριε Κυριάκο, τα θερμά μου συγχαρητήρια εκ μέρους όλης της ελληνικής αστυνομίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εκ μέρους του αρχηγού θέλω να σας μεταφέρω έτσι την επιθυμία του να βαφτίσει αυτό το μωρό. Για να θυμόμαστε όλη αυτή την ημέρα. Όχι, ρε πούστη μου τώρα. Σοπαλίτσα, ας το μόνο λέει. Το ασθενοφόρο! Το ασθενοφόρο! Ευχαριστώ πολύ. Να έρθείτε όλοι στον πύργο, σας καλώ! Όλοι στον πύργο! Ανοίξτε, κάντε πόρτα! Βαγγελικούλα μου, δεν σου είπαμε. Το παιδί θα το βαφτίσει δασκαλάκι με την Πακογιάννη. Τι λες, καλεγίτσα, το παιδί θα το βαφτίσει ο Θεοδόσης. Ποιος το δώσει, ο μάγειρας? Γιατί, Αγγελικούλα, γιατί? Άσε μας, μωρέ γίτσα. Αγάπη μου, είσαι καλά, αγάπη μου. Εγώ καλά είμαι. Ο γιος μας. Καλά είμαι. Τους μέσα να προσέχετε. Τους μέσα. When I see my baby, what do I see? Poetry in motion.